Από τη μονοεδρική Φωκίδα ξεκίνησε την προετοιμασία του κόμματος της Νέας Δημοκρατίας ο γραμματέας οργανωτικού Μανώλης Αγγελάκας. Η αναμονή της πρώιμης βουλευτικής αναμέτρησης έχει κινητοποιήσει όλους τους κομματικούς μηχανισμούς. Στη διάρκεια τώρα της πολιτικής εκδήλωσης, ο πρόεδρος ΝΟΔΕ Κώστας Καπούρος κατήγγειλε ότι στον ΟΜΟ δεν είχε γίνει τίποτε και ο ίδιος δεν μπορεί να λειτουργήσει γιατί βρέθηκε αντιμέτωπος με κατεστημένο, ομαδάρχες και συμφέροντα. Σε αποκλειστικές του δηλώσεις, ο κ. Αγγελάκας δεν διέψευσε τις προθέσεις του κόμματος να θέσει επικεφαλής του ψηφοδελτίου τον πρώην υφυπουργό Γιάννη Μπούγα. Μονοεδρική η Φωκίδα και πάρα πολλές φημολογίες περί επερχόμενων προώρων βουλευτικών εκλογών. Πείτε μας λοιπόν, επειδή πληροφορηθήκαμε ότι είναι έτοιμος ο κύριος Σαμαράς σχετικά με το ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας στον νόμο μας, πού περίπου κινούμεθα? Εντάξτε, η Νέα Δημοκρατία ετοιμάζεται για την εκλογική αναμέτρηση και όπως ξέρετε προχθές ο πρόεδρός μας είπε ότι τη λύση πλέον πρέπει να τη δώσει ο λαός. Κατά συνέπεια πράγματι κοιτάμε τα ψηφοδέλτια σε όλη τη χώρα. Η πρόθεσή μας είναι να βρούμε τις καλύτερες επιλογές. Η πρόθεσή μας είναι να βγάλουμε νέους ανθρώπους στην κοινωνία, αυτοδημιούργητους, να ανανεώσουμε το πολιτικό σκηνικό όπως ανανεώθηκε η ηγεσία, όπως ανανεώθηκε ο κομματικός στελεχειακός μηχανισμός, το ίδιο θα συμβεί και με τα ψηφοδέλτιά μας. Είμαστε σε μια φάση που συλλέγουμε προτάσεις, συζητούμε με τα στελέχη μας, ακούμε τους πάντες και να ξέρετε ότι αυτή τη φορά το κριτήριο θα είναι η αξιοσύνη και σίγουρα όχι όπως παλαιότερα κάποιες στενές, αν θέλετε, αντιλήψεις αποψήλωσης των ψηφοδελτίων από αξιόλογες προσωπικότητες. Νομίζω ότι δεν μπορώ να πω κάτι άλλο αυτή τη στιγμή, διότι οι διαδικασίες είναι σε εξέλιξη. Υπάρχει, όπως ξέρετε, μια επιτροπή αξιολόγησης, η οποία προβλέπεται από το καταστατικό μας και την οποία έχει συστήσει ο πρόεδρος και μου έχει κάνει και την τιμή να είμαι μέλος αυτής της επιτροπής. Η επιτροπή εργάζεται, έτσι, και βλέπει σε όλη την Ελλάδα εκατοντάδες στελέχη μας και φίλους μας που θέλουν να εκπροσωπήσουν τη Νέα Δημοκρατία στον νομό. Είναι γεγονός ότι φυσικά δεν μπορείτε να μας πείτε ονόματα εφόσον δεν έχουν κλείσει οι διαδικασίες. Βεβαίως εμείς εδώ κυκλοφορούν τα ονόματα στην περιοχή μας με ιδιαίτερη σαφήνεια προκειμένου περί την υποψηφιότητα της Ιωάννας Γκελεστάθη και του Τάσου Φλόρου. Ως επικεφαλής θα μπορούσατε να δείτε μια επιστροφή του Γιάννη Μπούγα. Εγώ δεν θέλω να μπω σήμερα σε ονοματολογία παρά το γεγονός ότι καταλαβαίνω ότι είναι ενδιαφέρον και γαργαλιστικό. Όπως αντιλαμβάνεστε, ναι. Και δημοσιογραφικά για σας και πολύ ενδιαφέρον για τον τόπο, αλλά εγώ αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι εξετάζουμε όλες τις πιθανότητες. Δεν το αποκλείεται. Ευχαριστώ πολύ. Σχετικά με την κατάσταση στην οποία έχει περιέλθει η χώρα μας, αυτή τη στιγμή υποτίθεται ότι υπάρχει μια νέα κυβέρνηση η οποία θα ζητήσει την ψήφο εμπιστοσύνης. Πιθανό να την πάρει. Πιθανό και όχι. Πάντως ο στόχος είναι η συνένεση προκειμένου να περάσει το Μνημόνιο 2 και το μεσοπρόθεσμο. Ακούγονται διάφορα για τις προθέσεις του Αντώνη Σαμαρά. Βεβαίως έχουμε μια πρώτη εικόνα από το γεγονός ότι οι όροι που έβαλε ήταν ανυπέρβλητοι και έτσι δεν συνένεσε. Υπάρχει περίπτωση να δούμε συνένεση ή όχι? Νομίζω ότι έχει απαντηθεί το ερώτημα. Όχι. Συνένεση στο λάθος δεν υπάρχει. Όχι. Συνένεση στο μεσοπρόθεσμο, το οποίο βυθίζει τους Έλληνες ακόμα πιο βαθιά, δεν υπάρχει. Συνένεση στην επαναδιαπραγμάτευση του μνημονίου και την επανεκκίνηση της οικονομίας, ναι, βεβαίως είμαστε έτοιμοι να το συζητήσουμε. Το πρότεινε ο πρόεδρός μας. Δεν το δέχτηκε ο πρωθυπουργός. Τέλειωσε η κουβέντα. Ο κ. Παπανδρέου θα προχωρήσει μόνος του, απομονωμένος από την κοινωνική πλειοψηφία. Έχει απολέσει την κοινωνική πλειοψηφία. Μένει να γίνει και το τελετουργικό. Κοντός ψαλμός, αλληλούια. Εμείς ετοιμαζόμαστε, τις εκλογές θα τις κερδίσουμε. Πότε τις βλέπετε? Αυτό δεν μπορώ να σας το πω. Ο Πρωθυπουργός έχει κοινοβουλευτική πλειοψηφία. Μόλις απολέσει την κοινοβουλευτική δεδηλωμένη πλειοψηφία, θα πάμε σε εκλογές. Εκτιμάτε ότι όλο αυτό που συνέβη μπορεί να χαρακτηριστεί σαν πολιτιακή ανομαλία? Όχι, δεν νομίζω. Λειτουργούν οι θεσμοί, υπάρχει πρόεδρος με την έννοια ότι ο κόσμος κατέβηκε στις πλατείες και υπάρχει μια συμμετοχική διαδικασία μέσα από την οποία ο κόσμος έριξε την κυβέρνηση ουσιαστικά. Κοιτάξτε, εμείς παρακολουθούμε με ενδιαφέρον το κίνημα των πολιτών. Αγωνιάται για το δικοματισμό. Αφουγκραζόμαστε. Για το υπάρχον πολιτικό σύστημα. Η Νέα Δημοκρατία είναι παράταξη η οποία επιθυμεί να κυβερνήσει τον τόπο διότι πιστεύει ότι έχει πρόγραμμα για το καλό των πολιτών. Δεν είμαστε δηλαδή εμείς ένα κόμμα διαμαρτυρίας,
ή ένα κόμμα που μπορεί να λέει άκρητα και να προτείνει το οτιδήποτε όπως κάνει η αριστερά ή όπως κάνει ο κύριος Καρατζαφέρης, ο οποίος ανάλογα με την ημέρα αλλάζει θέσεις και απόψεις. Εμείς είμαστε ένα σοβαρό κόμμα, οι πολίτες θα μας επιλέξουν γιατί πρέπει να ξέρουν τι θα κάνουμε και θα είναι δεσμευτικά αυτά. Έχουν ήδη δείγματα της συνέπειας οι πολίτες του Αντώνη Σαμαρά και της Νέας Δημοκρατίας και για την οικονομική πολιτική και θέλω να μην το λησμονήσετε και για το μεταναστευτικό. Είδατε ότι ο πρόεδρος του κόμματος έβαλε στην συζήτηση και την αλλαγή για τον νόμο της ηθαγένειας που έχει δεσμευτεί ότι θα είναι το πρώτο νομοθέτημα που θα κάνουμε και τη συνταγματική αναθεώρηση. Άρα οι πολίτες βλέπουν ότι είμαστε συνεπείς σε αυτά που έχουμε πει, θα τα παλέψουμε και θέλουμε τη μέγιστη δυνατή υποστήριξη από όλους τους κοινωνικούς χώρους και από τους ψηφοφόρους που στήριξαν την κυβερνητική παράταξη και που τώρα είναι απογοητευμένοι. Κάνουμε ένα κάλεσμα σε όλους τους πολίτες να διαβάσουν τις προτάσεις μας, να προσέξουν τον πολιτικό μας λόγο και να μας εμπιστευτούν. Σχετικά με αυτό που είπατε, αυτό το κάλεσμα, πείτε μας κάτι πιο συγκεκριμένο για την κεντρική Ελλάδα και την Πελοπόννησο. Δυτική, στερεά Δυτική και Πελοπόννησο. Ναι. Εμείς πιστεύουμε ότι η χώρα μας έχει δυνατότητες. Πρέπει να μπει σε ένα γενικότερο αναπτυξιακό πλαίσιο, μια προσπάθεια και ειδικότερα στην περιφέρεια της Στερεάς Ελλάδος και της Πελοποννήσου να παρουσιαστούν τα περιφερειακά προγράμματα τα οποία ήδη δουλεύουμε με τη γραμματεία προγράμματος, με το στελεχειακό μας δυναμικό, τα οποία θα παρουσιάσουμε, έχει δεσμευτεί ο Πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας. Λοιπόν, τέτοια προγράμματα θα καλύψουν όλες τις περιφέρειες, όπως και τη Δυτική Ελλάδα που λησμόνησα να αναφέρω πριν, ούτως ώστε να μπορέσουμε οι πολίτες να μας επιλέξουν και για τις γενικότερες πολιτικές μας, αλλά και για τις ειδικότερα πολιτικές μας που θα εφαρμόσουμε στις περιφέρειες.